Ήταν χθες νωρίς το βράδυ στις 18:49 όταν η πόλη Κρυβόη Ρογ, που αποτελεί και γενέτειρα του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, σύστηκε κυριολεκτικά από ένα ρωσικό σφοδρό πυραυλικό χτύπημα που ως στόχο του είχε ένα εστιατόριο στο οποίο είχαν συγκεντρωθεί Ουκρανοί και δυτικοί στρατιωτικοί. Μάλιστα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας εξέδωσε μετά από λίγη ώρα και ανακοίνωση για το εν λόγω χτύπημα, δίνοντας και τον αριθμό των απολειών, λέγοντας τα εξής. Στις 18:49 πραγματοποιήθηκε χτύπημα υψηλής ακρίβειας με πύραυλο υψηλής εκρηκτικότητας στην τοποθεσία μιας συνάντησης με διοικητές μονάδων και δυτικούς εκπαιδευτές σε ένα από τα εστιατόρια στην πόλη Κρυβόη Ρογ. Ως αποτέλεσμα του χτυπήματος, ο εχθρός έχασε έως και 85 στρατιωτικούς και αξιωματικούς ξένων χωρών, καθώς και έως 20 οχήματα. Προφανώς μιλάμε για επίθεση με πύραυλο Ισκαντέρ ή πυράβλους Ισκαντέρ, με ή χωρίς βόμβες διασποράς, και φυσικά για πολύ μεγάλες και δυσβάχτατες απώλειες, αφού 85 άτομα θεωρείται ένας πολύ μεγάλος αριθμός και πολύ πιθανόν αυτή η ρωσική επίθεση αποτέλεσε και μήνυμα προς τη Δύση, αφού σήμερα βρίσκονται στο Κίεβο οι επικεφαλείς των ενόπλων δυνάμεων Γαλλίας και Βρετανίας για να συζητήσουν με τους Ουκρανούς εγγυήσεις ασφαλείας. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πούμε ότι, όπως συνηθίζει να κάνει η πλευρά της Ουκρανίας, κατηγόρησε τη Μόσχα ότι στόχευσε και σκότωσε άμαχους, δίνοντας μάλιστα τον αριθμό των 16 νεκρών, μεταξύ των οποίων 6 παιδιών και περισσότερων από 50 τραυματιών, χωρίς να πει κουβέντα για στρατιωτικούς είτε Ουκρανούς είτε Δυτικούς. Σε κάθε περίπτωση, το σενάριο της ρωσικής πλευράς είναι πιο πιστικό, ότι δηλαδή χτύπησε στρατιωτικούς, το οποίο δεν αποκλεί φυσικά να χτυπήθηκαν και άμαχοι. Το εντυπωσιακό, αλλά αναμενόμενο δε, είναι ότι οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι Ουκρανοί αξιωματούχοι, όπως και Ευρωπαίοι, αλλά και πλήθος λογαριασμών στα social media, επισήμαναν και πάλι ότι η Ρωσία δεν θέλει ειρήνη κτλ. Παρ' όλα αυτά, αυτό που μένει σήμερα είναι ότι αν όντως χάθηκαν 85 ανώτεροι μάλιστα στρατιωτικοί, μιλάμε για ουκρανική και δυτική πανολεθρία.